Γεια σας! Στο σημερινό βίντεο έχω αποφασίσει να σας παρουσιάσω αυτά τα δύο πολυτηλεχειριστήρια για τηλεοράσεις. Συγκεκριμένα τα τηλεχειριστήρια αυτά είναι συμβατά με 5 διαφορετικές τηλεοράσεις: LG, Sony, Samsung, Panasonic και Philips. Είναι από διαφορετικές εταιρείες, έχουν διαφορετικές δυνατότητες, αλλά πάνω κάτω είναι τα ίδια. Και τα δύο είναι συμβατά και για τηλεοράσεις κλασικές, αλλά και για τηλεοράσεις Smart TV. Ας ξεκινήσω με αυτό. Είναι από την εταιρεία Superior, όπως είπαμε είναι LG, Sony, Samsung, Panasonic και Philips. Δεν χρειάζεται να το προγραμματίσουμε. Είναι Universal, έχει αυτά εδώ τα κουμπιά και είναι έτοιμο για χρήση. Δεν χρειάζεται να κάνουμε τίποτα δηλαδή επιπλέον. Αυτές εδώ είναι οι οδηγίες από πίσω. Είναι τηλεχειριστήριο αντικατάστασης για τις τηλεοράσεις αυτές που είπαμε, τις μάρκες, και είναι συμβατό με όλα τα μοντέλα παραγωγής μετά το 2000. Παρ' όλα αυτά έχει τύχει πολλές φορές να δουλεύει και με λίγο παλιότερες τηλεοράσεις. Αυτό είναι επιλογή δική μας. Ξεκινάω να σας το δείξω και μέσα τη συσκευασία. Για να λειτουργήσει χρειάζεται 2 μπαταρίες 3α, 1 και 2. Είναι αυτά εδώ τα κουμπιά. Έχει τις βασικές λειτουργίες, κανάλι, ήχος. Μπορούμε να μπούμε σε smart εφαρμογές από αυτό το κουμπί και να πλοηγηθούμε με τα βελάκια μας. Έχουμε τους αριθμούς μας, τα κλασικά κουμπιά που χρησιμοποιούν όλες τις τηλεοράσεις. Η άλλη περίπτωση είναι αυτή, όπου έχουμε πάλι Universal Remote Control. Έχουμε για LED LCD τηλεοράσεις. Είναι έτοιμο και αυτό για χρήση, όπως είπαμε. Είναι πάλι Samsung, LG, Sony, Panasonic και Philips. Έχει και αυτό τις λειτουργίες Smart TV και έχει Netflix και YouTube κουμπί. Αυτά εδώ είναι Netflix, YouTube και Amazon TV εάν έχουμε. Επίσης το ιδιαίτερο σε αυτό εδώ είναι ότι μπορεί να κάνει Learning Connection, δηλαδή όπως βλέπουμε από πίσω να χρησιμοποιήσουμε το άλλο τηλεχειριστήριο της τηλεόρασης, να το συνδέσουμε με αυτό και να μπορούμε να κάνουμε όλες τις λειτουργίες. Συγκεκριμένα το τηλεχειριστήριο της τηλεόρασης, το κλασικό, π.χ. άμα έχουμε ποδικοποιητή, μπορούμε να μάθουμε αυτό εδώ να κάνει τις λειτουργίες και των δύο τηλεχειριστήριων σε ένα. Πάλι είναι αυτές οι τηλεοράσεις, το συνδέουμε, είναι έτοιμο για χρήση, δεν χρειάζεται τίποτα επιπλέον από εμάς. Τα τηλεχειριστήρια αυτά θα τα βρείτε στο κατάστημά μας eDepo.gr σε πολύ προσιτές τιμές, κάτω των 10 ευρώ. Επισκεφτείτε μας στο www.edepo.gr, κάντε μας ένα subscribe αν το βίντεο αυτό σας άρεσε, εννοείται κάντε μας και ένα like και κάποιο comment. Μέχρι το επόμενο βίντεο, να είστε καλά.